Ωραία. Καλησπέρα. Οκτώβριος 2024, μήνας διάδοσης του Σιάτσου στην Ελλάδα και έχουμε τη χαρά σε αυτή τη νέα εναρκτήρια σεζόν της Φωνής του Σιάτσου να φιλοξενούμε τη συνάδελφο την Έλισσα Τζιρανίδου, δασκάλα του Σιάτσου, ασκούσα του Σιάτσου καταρχήν, πιστοποιημένο μέλος της ΕΛΕΣΥ, δασκάλα του Σιάτσου και βελονίστρια. Καλώς ήρθες, Έλισσα. Καλώς σας Καλώς βρήκα. ήρθες, Έλσα. Καλώς σας βρήκα. Είναι μεγάλη μας χαρά. Έχει συμβάλει με πολύ διακριτικό, θα έλεγα, τρόπο σε αυτό που λέγεται Σιάτσου στην Ελλάδα και χαιρόμαστε πάρα πολύ σήμερα για αυτή τη συνάντηση. Και θα ξεκινήσω με την ερώτηση το πώς ήρθε το Σιάτσου στη ζωή σου, πού το άκουσες, με τι αφορμή ασχολήθηκες. Ναι, όπως όλα τα πράγματα στη ζωή μου, έρχονται απλά μπροστά μου τα πράγματα, τα δοκιμάζω και είναι ναι ή όχι. Δεν έψαξα δηλαδή, ήρθε μπροστά μου, ήρθε με ένα φυλάδιο κάποια στιγμή το Δεκέμβριο, πρέπει να ήταν του 2011, Ε, που δεν είχα τότε καμία σχέση με όλα αυτά. Δούλευα στο ΙΤΕ ακόμη εδώ σε ένα ερευνητικό κέντρο ε, και είχα απλά ξεκινήσει Aikido. Αυτό ήταν από το 7, αυτό ήταν η μόνη μου λοξοδρόμηση σε κάτι πιο εναλλακτικό, ας το πούμε έτσι. Οπότε ήρθε ένα φυλάδιο, μου φάνηκε ενδιαφέρον, δεν είχα δοκιμάσει ποτέ σιάτσου, δεν ήξερα τι είναι. Αλλά, οκ, λέω ενδιαφέρον αυτό, ήθελα να πάω. Και μετά μου φαίνονταν τότε, δεν ξέρω πολλά τα λεφτά για αυτά, λέω ίσως να μην πάω. Και μου ξανάρχεται email με την ίδια πληροφορία. Λέω, οκ, ναι, αλλά δεν ξέρω. Και μου ξανάρχεται και τρίτη φορά μήνυμα, πάλι με email από άλλον για το ίδιο. Και λέω, οκ, πήγαινε τουλάχιστον να ξέρει αν σ' αρέσει αυτό ή δεν σ' αρέσει τέλο πάντων. Και Ήταν έτσι, μοιραίο, με άλλα λόγια. Η συνάντηση σου με το εντελώς, Σιάτο ήταν μοιραία. εντελώς. Οπότε πήγα λοιπόν να δω τι είναι αυτό. Και Και όλα αυτά που γίνονται, που γίνεται στο συμβαίνουν. Ηράκλειο της Κρήτης. Το Ηράκλειο της Κρήτης, ναι. Ναι. Όπου τότε φέρναμε εδώ τη δασκάλα, την Άννα Γκρίνσεθ από Αθήνα και κάναμε τη σχολή κανονικά σε Σαββατοκύριακα. Ναι, και δηλαδή ξεκίνησα τη σχολή χωρίς να έχω ιδέα και χωρίς να έχω δεχτεί καν η συνεδρίασιά του. Και ήταν η ερώτηση μετά το πρώτο μάθημα, θα σε ενδιαφέρει, θα θέλετε να ξανάρθετε, να συνεχίσουμε και αυτά. Ναι, ωραία είναι και ας συνεχίσουμε. Ήταν τόσο απλό. Και τελικά μετά το δεύτερο, τρίτο σεμινάριο, ας πούμε, παρατηρώ ότι οργανώνω πια τη ζωή μου με βάση αυτά τα σεμινάρια. Δεν έχασα σεμινάριο δηλαδή, δεν έχασα μάθημα όλα αυτά τα χρόνια. Και ναι, έτσι έγινε δηλαδή. Ήρθε μπροστά μου. Ναι. Και πώς ήταν λοιπόν αυτά τα μαθήματα. Τι ανακάλυψες, τι ήταν αυτό που σε τράβηξε να μείνεις. Αρχικά, μάλλον ήμουν σε μια φάση της ζωής μου που ήταν βιωματική, θα έλεγα, γιατί πέρασα τη φάση την εγκεφαλική, νοητική, ανάλυση, φιλοσοφία, διάβασμα, όλα αυτά, και αυτό που με είχε κουράσει να είναι όλα εδώ. Και είχα περάσει ήδη από 2-3 χρόνια πριν στη φάση τη βιωματική. Και ήθελα απλά τα πράγματα να τα βιώνω με το σώμα πια. Οπότε ήταν το βίωμα όμορφο, διαφορετικό, επαφή με τους ανθρώπους, επαφή με το σώμα, με διαφορετικά σώματα. Η πειθαρχία που έχει το σιάτσου με κάποιο τρόπο, γιατί μάλλον είναι στοιχείο και δικό μου αυτό. Οπότε αρχικά ήταν η αίσθηση ότι αυτό με κάποιο τρόπο με κάνει να νιώθω πολύ καλά. Αλλά κάθε φορά άλλαζε το γιατί έμενα προφανώς, σιγά σιγά. Μετά μου άρεσε που έβλεπα το αποτέλεσμα, όλη αυτή η χαλάρωση. Ξαφνικά τα σώματα που ήταν σε ένταση ήταν πλήρως χαλαρωμένα και παραδομένα. Δηλαδή από πολύ απλές αισθήσεις ξεκίνησε να με τραβάει αυτό.
Και μετά, ναι, όσο μένεις μέσα σε αυτό, ανακαλύπτεις ότι δεν είναι κάτι που δεν έχει τέλος. Και αυτή είναι η μορφιά του, θεωρώ, ότι είναι ένας δρόμος. Αλλά ναι, η αρχή του, το τι με κράτησε ήταν κάπως έτσι. Και μετά άλλαζε κάθε φορά το τι είναι για μένα το σιάτ. Α, Αλλάζει. τώρα μας δίνεις πάσα για την επόμενη ερώτηση. Ναι, ναι. Τι είναι για σένα σήμερα το σιάτσου? Είναι η επαφή με τον εαυτό, θα έλεγα. Που για κάποιο λόγο φαίνεται πως στις μέρες μας δεν είναι τόσο απλή και τόσο εύκολη, ενώ θα έπρεπε να είναι συνεχόμενη και καθημερινή. Οπότε θεωρώ ότι είναι μεγάλο δώρο και για αυτό που το δέχεται και για αυτό που το κάνει, αυτός ο χρόνος που αφιερώνουμε τελικά στο να αγγίξουμε τον εαυτό, το βαθύτερο εαυτό και να του δώσουμε χώρο και χρόνο επιτέλους. Ναι, μάλιστα. Ναι, Τι για τώρα, είχες προκλήσεις, Έλσα? Συγγνώμη, ναι, νομίζω όχι αυτό. ολοκληρώθηκε. Αυτό. Τι είδους προκλήσεις? Αν είχες προκλήσεις, γιατί μπορεί και να μην είχες, όταν ξεκίνησες το σιάτσου επαγγελματικά, ήρθες από μια σπουδή του Πολυτεχνείου, είσαι και εσύ μηχανικός, που είναι μια εντελώς διαφορετική προσέγγιση οπτική της ζωής, πώς να το πω, δεν ξέρω πώς άλλως να το εκφράσω καλύτερα. Και ήρθες λοιπόν και αποφάσισες να ακολουθήσεις αυτόν τον δρόμο. Είχες προκλήσεις στο να στήσεις το επάγγελμά σου? Ναι, Μμμ. δεν ήταν στρωμένος ο δρόμος, ούτε με ροδοπέταλα, ούτε με κόκκινα χαλιά. Ναι, ξεκίνησα χημικός μηχανικός, έκανα ένα μεταπτυχιακό στη διάγνωση εργοτέχνης και έτσι κατέβηκα Κρήτη από Θεσσαλονίκη. Έκανα τη διπλωματική του μεταπτυχιακού στο ΙΤΕ, στα Λέιζερ και παρέμεινα εκεί, σε δουλειά. Και κάποια στιγμή μετά έκανα και άλλη μια part-time δουλειά σαν τεχνικός ασφαλείας, αφού είμαι μηχανικός. Οπότε δούλευα σε αυτή. Ήταν πια όταν εμφανίστηκε το ΣΙΑΤΣ, δηλαδή, έκανα αυτές τις δύο part-time δουλειές. Το είτε είχε γίνει ήδη part-time και συμπληρωνόταν από άλλη μια part-time, τη δουλειά του τεχνικού ασφαλείας. Και τότε ήρθε και το ΣΙΑΤΣ του. Οπότε μετά σταδιακά έφυγε η μια δουλειά του Ερεμιτού Πέντρου και μετά έφυγε και η άλλη δουλειά μετά από 2 χρόνια. Το 2014 δηλαδή έφυγε η δουλειά του ΙΤΕ και το τέλος του 2016 τελείωσε και η δουλειά του Τεχνικού Ασφαλείας. Όπου το 2016 δεν είχε προλάβει να στηθεί ακόμη καλά το σιάτσου, δηλαδή ήταν part-time και το σιάτσου. Και ξαφνικά από τον ένα μήνα στον άλλον, από το Δεκέμβριο του 2016 στον Ιανουάριο του 2017, έπρεπε να ζήσω μόνο με το εισόδημα του σιάτσου. Που έπρεπε ως διαμαγείας να γίνει ένας βασικός μισθός τουλάχιστον από part-time. Και πώς το Δεν άκουσα, κατάφερες? δεν άκουσα τι είπες. Ότι ξαφνικά από τον ένα μήνα στον άλλο η δουλειά του σιάτσου που ήταν part-time έπρεπε να γίνει full-time. Να Α, συμπληρώσει ένα βασικό μισθό τουλάχιστον. Και ναι, αυτό το ναι, κάνει ναι, μέσα σε ένα μήνα. ναι. Γιατί δεν έχω backup, ξέρω εγώ, εισοδήματα από κάπου, τα έξοδα τρέχουν, τα ενίκεια, λογαριασμοί, όλα αυτά τα γνωστά όμορφη καθημερινότητα. Οπότε, ναι, εκείνος ο μήνας, το Δεκέμβριο του 2016, ήταν η ώρα που συνειδητοποίησα ότι πραγματικά όταν ζορίζεσαι και όταν είναι μεγάλη ανάγκη επιβίωσης οικονομικής, το μυαλό γεννάει ιδέες που δεν τις έχει γεννήσει 1 χρόνο. 1 χρόνο παραπάνω, ναι. Γιατί, τελικά βολευόμαστε σε συνθήκες που δεν είναι απολύτως ικανοποιητικές για μας ή δεν μας προσφέρουν το καλύτερο που είναι για την προσωπική μας ανάπτυξη, αλλά παραμένουμε σε αυτές γιατί έχουμε βολευτεί με κάποιο τρόπο, έχουμε συνηθίσει. Είναι πολλοί λόγοι, τέλος πάντων. Και τελικά μόνο όταν έρθει η ανάγκη και είσαι στο τελευταίο σκαλί και δεν έχει άλλο, πρέπει να κάνεις το βήμα εκεί πέρα. Έχει φέρει ζωή, έχει πρόξει και τώρα πρέπει να κάνεις το βήμα. Οκ.
Δεν ήταν εύκολο. Ναι, ήταν αυτός ο μήνας που έβγαλα διαφήμιση στο Facebook για το ΣΙΑΤΣΟΥ. Είχα κλείσει να έρθουν εδώ για σεμινάρια, διδάσκαλοι. Είχα ξαναπιάσει τότε σχολές πολεμικών τεχνών, γιόγκα και αυτά να κάνω διαφημιστικό, να προσφέρω δηλαδή δωρεάν 20 λεπτά ΣΙΑΤΣΟΥ στα μέλη των σχολών. Είχα σκεφτεί πάρα πολλά πράγματα ξαφνικά. Μέσα σε μία εβδομάδα τα είχα σκεφτεί όλα αυτά. Οπότε ναι, ήταν μεγάλη πρόκληση αυτή η μετάβαση από μία δουλειά που σου προσφέρει ένα σταθερό μηνιαίο μισθό σε μία δουλειά που αν δεν χτυπήσει το τηλέφωνο δεν υπάρχει εισόδημα. Ήταν μεγάλη πρόκληση αυτό. Σωστά τα λες. Ναι. Οπότε αυτή ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση. Αλλά εντάξει, ο πρώτος χρόνος ήταν δύσκολος, το 2017. Αλλά μετά το 2018 έστρωσε, δηλαδή ήταν ok μετά. Ε, και ναι, έχει ενδιαφέρον πάντα όταν κάνεις μια τέτοια μετάβαση, ότι τον πρώτο καιρό που την κάνεις, τον πρώτο χρόνο, εκεί, στον χρόνο, στον 1,5 χρόνο, έρχεται μπροστά σου το τεστ και ξαναέρχονται προτάσεις για δουλειά από τις δουλειές που έκανες για να γίνει το τεστ. Έχεις πραγματικά αφοσιωθεί στον δρόμο σου ή θες να κάνεις πισωγύρισμα γιατί αυτό βολεύει με κάποιο τρόπο στο μυαλό του. Και το αναφέρω ξανά τώρα γιατί θα ξεχάσει αυτό τι έχει συμβεί. Αλλά σήμερα μιλούσα τέλος πάντων με μια κοπέλα που είναι σε τέτοια φάση μετάβασης και της εμφανίστηκε τώρα πάλι αυτό. Πρόταση για δουλειά του προηγούμενου τύπου δουλειά. Έχει ένα ενδιαφέρον και αυτό ανάμεσα στις προκλήσεις. Να πεις όχι και να μην ξαναγυρίσεις εκεί που ήσουν. Γιατί είναι σαν να τα κρεμίσεις όλα. Ό,τι έχεις χτίσει με κόπο πάνω σε αυτό που πραγματικά αγαπάς, το γκρεμίζεις γιατί νομίζεις ότι θα είσαι πιο ασφαλής ίσως. Έτσι. Αν κάνεις Και τέτοια. ακούγεται ότι δεν το έχεις μετανιώσει. Έτσι ακούγεται. Ή όχι, δόξα τω Θεώ. Όχι, όλα πήγαν πολύ καλά έκτοτε. Όταν ξεκαθάρισε ότι αυτό είναι και τέλος. Και δεν είχα σκεφτεί κιόλας τότε το 17, δηλαδή ήταν δύσκολη χρονιά. Δεν είχα σκεφτεί να ψάξω άλλη δουλειά, ας την πω συμβατική, με βάση την προηγούμενη ζωή μου. Δεν το είχα σκεφτεί καν. Ήμουν φάση, τώρα θα μεγαλώσει το ΣΙΑΤΣ, τέλος. Αυτό είναι. Δεν έδωσα άλλη επιλογή. Οπότε άρχισες αμέσως σχεδόν να το ασκείς επαγγελματικά, με το που τέλειωσες τις σπουδές σου. Ναι, κατευθείαν. Πολύ ωραία. Και ποια είναι η φιλοσοφία και η προσέγγιση που ακολουθείς, Έλσα, στο ΣΙΑΤΣΟΥ? Όπως είπα, το ΣΙΑΤΣΟ είναι ένας δρόμος. Είναι δρόμος ζωής, δεν έχει τέλος. Ε, είναι ένας δρόμος προσωπικής ανάπτυξης, θεωρώ. Και θεωρώ ότι είναι αναγκαίο όποιος ασκεί, δηλαδή το ΣΙΑΤΣΟ, αν θέλει πραγματικά να προχωρήσει και να εξελιχθεί, θα πρέπει να φροντίζει παράλληλα ή και μέσα από το ΣΙΑΤΣΟ την προσωπική του ανάπτυξη. Θεωρώ ότι δεν γίνεται διαφορετικά και νομίζω ότι όσο περισσότερο φροντίζουμε την προσωπική μας ανάπτυξη, τόσο βελτιωνόμαστε σε αυτό που κάνουμε. Και αυτό είναι καλύτερο για όλους τελικά. Και για τους δεχόμενους και για εμάς. Αυτό δεν είμαι σίγουρη ότι απάντησα ακριβώς. Όχι, θα βοηθήσω όμως. Θα βοηθήσω με την ερώτησή μου. Έχουμε την ίδια σκάλα, την Anne Grimsted, η οποία είναι πολύ ταγμένη στο Zen Shiatsu και τη φιλοσοφία της Ιαπωνίας, αυτό το πειθαρχία, αυστηρότητα όχι με την αρνητική χρειά. Δεν ήθελε ούτε Quantum Shiatsu, ούτε Seiki, ούτε μιλούσε για χριστιανισμό, βουδισμό, Αλλάχ, δεν ξέρω εγώ τι. Ήταν πάντα στο πνεύμα της Ιαπωνίας. Και νομίζω ότι ακόμα είναι, από όσο την ξέρω. Εσύ λοιπόν, σε αυτά τα χρόνια της πορείας, έχεις μείνει σε αυτή τη φιλοσοφία
της Ιαπωνίας, του Ζεν, έχεις διαφοροποιήσει την προσέγγιση σου? Γιατί θα μας πεις και αργότερα για τα σεμινάρια και την επιμόρφωση που έχεις ακολουθήσει, αν σε έχει επηρεάσει κάποιος άλλος δάσκαλος με μια προσέγγιση του. Ποια είναι η προσέγγιση που ακολουθείς αυτή τη Μμμ. στιγμή? Μμμ. Οκ. Ναι, όχι, δεν με έχω παραμείνει σε αυτό. Έχω κάνει και με το Cliff Andrews στο Quantum Shiatsu και το Fascia Shiatsu με την Gabriella Poli. Ε, θα αναφέρω πρώτα αυτούς για να το εμπλέξω μετά. Τι άλλους δασκάλους έχω δει, τον Νικ Πολ, έχω τον Τσπίκα Κάριζα, δασκάλους άλλους στα ευρωπαϊκά συνέδρια Σιάτσου και έχω πάρει από όλους. Δηλαδή και αυτό που πώς να το πω, μ' αρέσει, με ξυπνάει, μου δίνει κίνητρο τέλος πάντων να το δω ακόμη πιο πολύ, είναι το ενεργειακό κομμάτι του Shiatsu, που είναι κατεξοχήν το Quantum Shiatsu, θεωρώ έτσι. Και βασικά και το Shiatsu το ονομάζω προσωπικά ενεργειακή θεραπεία μέσα από το φυσικό σώμα, γιατί με συμβρινή είναι ενεργειακά κανάλια. Πάνω σε αυτά δουλεύουμε. Δεν ψάχνουμε ούτε τον τένοντα, ούτε το μη, ούτε το οστό, ούτε τίποτα τέτοιο. Οπότε, όταν ψάχνεις το ενεργειακό σημείο πίεσης και τον μεσημβρινό, τον ενεργειακό κανάλι, κάνεις ενεργειακή θεραπεία. Απλά πηγαίνεις μέσα από το φυσικό σώμα. Οπότε, ναι, έχω επηρεαστεί σαφώς πολύ από όλους τους δασκάλους που έχω παρακολουθήσει. Μου άρεσε βέβαια η δομή, δηλαδή και σε ό,τι και αν μαθαίνω θέλω τη βάση, το χτίσιμο, τη δομή σιγά σιγά, ποιο είναι το 1, το 2, το 3, τι χρειάζεται για να σταθεροποιηθεί αυτό και αφού το κατακτήσω κάπως, μετά μπορώ να παίξω με αυτό και να το αλλάξω και να κάνω ό,τι χρειάζεται να κάνω, γιατί για μένα ζητούμενο είναι αυτός που θα έρθει να μπορέσω να κάνω αυτό που χρειάζεται εκείνη τη στιγμή. Και αυτό είναι πολύ διάστατο και πολύ επίπεδο. Ε, ναι. Οπότε, ναι, και για μένα δηλαδή αυτό το αναφέρω τώρα γιατί το θυμάμαι που το είχε πει ο Cliff στα webinar που έκανε τον καιρό που ήμασταν κλεισμένοι μέσα στις καραντίνες, που ενθάρρυνε τον κόσμο να συνδυάσει θεραπείες και ενεργειακές θεραπείες μαζί με το σιάτσου και για μένα δηλαδή εγώ αυτό κάνω ούτως ή άλλως. Γιατί κάνω και ενεργειακές θεραπείες που κυρίως τις έχω για προσωπική άσκηση, αλλά τις ενσωματώνω στο σιάτσου γιατί βλέπω ότι βοηθάνε, δουλεύουν. Οπότε δεν το θεωρώ θετικό αυτό. Ότι για μένα λειτουργεί τέλος πάντων και είναι αυτό που με βάζει πώς να πω, με βοηθάει στην εξέλιξη του και του ιάτρου και τη δική μου μέσα από αυτό. Όταν λες ενεργειακές θεραπείες, τι εννοείς? Σε τι αναφέρεσαι δηλαδή? Παράδειγμα. Παράδειγμα το Reiki, ας πούμε, το πιο απλό, που είναι και πιο γνωστό. Έχω το 2ο βαθμό και Μάλιστα. το ενσωματώσω. Πάντως, επειδή πολλοί άνθρωποι μπερδεύονται, έτσι, να πούμε ότι το φυσικό σώμα είναι πιο συμπυκνωμένη μορφή ενέργειας. Ενέργεια είμαστε, απλά είμαστε πιο συμπυκνωμένη μορφή. Ναι, όλος ο υλικός κόσμος είναι Ναι. ενέργεια που δονείται σε πιο χαμηλή συχνότητα δόνηση. Ναι. Και αυτό νομίζω είναι η σημαντικότερη πληροφορία που μπορούμε να δώσουμε στους πελάτες μας, στους ανθρώπους που έρχονται για μας. Που βάζουν αυτό το «ή». Αν είναι ενέργεια, ενεργειακό ή σωματικό, οπότε αυτό το μαγικό «και» είναι που συνδέει και λύνει αυτή την απορία. Ναι, και αυτό το έχει αποδείξει επιστημονικά η κβαντική φυσική. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω σε αυτό. Χρόνια τώρα. Ναι, δεκαετίες. Ναι, οπότε
προσθέτω πράγματα και συνδυάζω. Δεν θεωρώ ότι είναι κακό αυτό. Όταν Όχι, είναι... αυτή είναι η Καθόλου. δημιουργικότητα της θεραπεύτριας. Ναι, ναι. Και ο Κλειφ, επειδή υπήρχε μια μεγάλη διχόνοια τότε στα χρόνια της καραντίνας για το τι τεχνικές χρησιμοποιούμε και δεν είναι σιάτσου και όχι είναι σιάτσου, είχε πει πάρα πολύ loud and clear που λένε if it works, do it. Αν θέλετε να το πείτε και σιάτσου, πείτε το. Αν δεν θέλετε να το πείτε, αν θέλετε να το πείτε κάτι άλλο, πείτε κάτι άλλο. Δεν με ενδιαφέρει, εφόσον δουλεύει, κάντε το. Ναι, ναι, Και είχε συμφωνώ. απενεχοποιήσει, νομίζω, πάρα πολλούς από εμάς. Και απελευθερώσει επίσης. Ναι, ναι. Ναι, συμφωνώ με αυτό λίγο, ότι κάνεις αυτό που χρειάζεται να κάνεις για τον άλλον και το ζητούμενο είναι να είναι καλύτερο ο άλλος μετά και τέλος. Αυτό. Αυτό. Έλσα, έχεις κάποια έτσι, εμπειρία που θα ήθελες να μοιραστείς μαζί μας, είτε όταν ήσουν μαθήτρια, είτε από τις συνεδρίες σου, ως θεραπεύτρια ή ως δασκάλα, ή και από αυτά τα τρία πλαίσια, αν έχεις εμπειρία, κάτι που σου έκανε εντύπωση, που σου έμεινε, που έμαθες κάτι από αυτήν. Οι πιο... Εντάξει, υπήρχαν πάντα, στην αρχή μάλλον ήταν πιο, ας το πούμε, εντυπωσιακό, όταν οι άνθρωποι απλά με το άνοιγμα, χωρίς λόγια, ξεκινούσαν να κλαίνουν. Και μετά αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό είναι μια φυσική διαργασία και διαδικασία και συμβαίνει και ευτυχώς που συμβαίνει. Αλλά η πιο, δεν ξέρω πώς να την ονομάσω, πιο διαφορετική, ας την ονομάσω έτσι, εμπειρία σε συνεδρία, ήταν, νομίζω που είχα περιγράψει και αυτή την ημερίδα Ασιάτσου που είχε γίνει στην Αθήνα, με κάποιο δεχόμενο που είχε αρχίσει να κινείται με κλειστά μάτια την ώρα της συνεδρίας. Και καθώς δηλαδή κινούταν, μετακινούταν πάνω στο φουτόν. Και πήγαινα κι εγώ μαζί του. Και εντάξει, ευτυχώς παρέμεινε στα όρια του φουτόν και δεν αλλάξαμε δωμάτιο. Αλλά είχε πολύ ενδιαφέρον αυτό, γιατί δεν το έχω ξαναζήσει έκτοτε. Και επίσης αυτός, επειδή του συνέβαινε κάθε φορά, είχαμε κάνει μια σειρά συνεδριών, θεωρούσα ότι όλοι κάνουν κάτι τέτοιο. Και στο τέλος μόνο, όταν είχε έρθει κάποιος μετά από καιρό και ξαφνικά δεν κουνήθηκε καθόλου. Και εκεί κάπου δεν θυμάμαι τι είπαμε και λέει, α, δηλαδή οι άλλοι δεν κουνιούνται. Όχι. Ναι. Και με τον ίδιο, ε, δεν ξέρω, μπορεί να είχε κάποιο είδους, όταν χαλαρώνουμε, πιάνουμε πολλά σήματα κάπως. Και αυτός μπορεί να με έβλεπε κάπως, με άλλα χρώματα ή με... να έβλεπε την άβρα ή κάτι. Και μου το έλεγε μετά. Και ναι, ήταν λίγο όλο πιο διαφορετικό όλο αυτό το πλαίσιο. Είχε πολύ ενδιαφέρον. Τρόμαξες? Είχες τρομάξει? Όχι, Όχι. καθόλου. Όχι, λέω, οκ, τώρα κινούμαστε. Κινούμαστε τώρα. Τον ακολούθησες? Ναι, ναι. Όχι, ήταν... Μου βγήκε φυσικά, ούτε τον τράβηξα πίσω, ούτε κάθετα και να το κοιτάζω να λέω τι κάνει. Τίποτα από πίσω, κανονικά. Και γι' αυτό μάλλον νόμιζα ότι αυτός έτσι γίνεται αυτό. Οι άνθρωποι μετακινούνται και ο Σιάτσου practitioner ακολουθεί. Νομίζω αυτό Στο ήταν αυτό. ΣΕΙΚ είναι σύνηθες αυτό πάντως, θα μας πει η Παναγιώτα. Ναι, είναι η κατάσταση κάτσουγεν. Σε κάποιους ανθρώπους συμβαίνει αυτό. Ας πούμε, σε κάποιους άλλους ανθρώπους να χασμουριούνται σε όλη τη διάρκεια της συνεδρίας. Δεν ξέρω αν σας έχει τύχει ποτέ. Μένα μου Ναι, συμβαίνει συχνά. θα Το δημιουργούνται, οποίο ναι. και αυτό στο ΣΕΙΚΙ είναι ένδειξη χαλάρωσης και χρειάζεται ενίσχυση ο άνθρωπος. Ναι, ναι. Ωραίο αυτό πάντως, γιατί που δεν Εσύ, τρόμαξες.
Γιατί είναι παράξενο. Ναι, είναι παράξενο. Δεν συμβαίνει σε όλους τους ανθρώπους να κουνιούνται. Ναι. Και αυτός ήταν συγκεκριμένα μετακίνηση, γιατί υπάρχουν και κάποιοι λίγοι άνθρωποι που κάνουν εκτονώσεις, ας πούμε, και τεινάζονται τα άκρα, ξέρω εγώ, ή το σώμα. Οκ. Ναι, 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 ναι. Νορμάλ και αυτό κάπως. Αλλά όχι, δεν θεώρησα ότι είναι κάτι τρομακτικό. Υπάρχει χώρος για όλα. Αυτή είναι η αλήθεια. Στο Σιάτσου, έτσι για να το διαφημίσουμε λίγο. Εσύ, Ναι. Έλσα, με ποιο τρόπο καλλιεργείς, δουλεύεις τον εαυτό σου? Ξέρω ότι ασχολείσαι και με τις πολεμικές τέχνες. Και αν αυτή η ενασχόλησή σου με ό,τι και αν είναι αυτό, εκτός από τις πολεμικές τέχνες, σε βοηθάει στο να είσαι καλύτερη επαγγελματίας. Ναι, ασχολούμαι βασικά, κάνω το Aikido, το έχω ξεκινήσει το 2007 και τελικά το σταμάτησα φέτος τον Ιανουάριο, μετά από τόσα χρόνια. Τι έκανες φέτος τον Ιανουάριο, δεν άκουσα. Σταμάτησα το Το Aikido. σταμάτησες. Γιατί, πώς και έτσι. Ε, κάνω γιόγκα από το 16 και κάνω και τσικούγκ από το 17 και διαλογισμό από το 17. Είναι στην ίδια ομάδα του τσικούγκ. Και ένα κομμάτι τέλος πάντων είναι το ότι με αυτά τα δύο νιώθω ότι εξελίσσομαι πνευματικά πολύ πιο γρήγορα, ειδικά με το διαλογισμό. Γιατί και με το Aikido, παρόλο που έχει το κομμάτι του είναι φυσική άσκηση, αλλά με τον τρόπο που έχει διαμορφωθεί από τον ιδρυτή, ε, έχει να κάνει και με την πνευματική εξέλιξη. Απλά για μένα ένιωθα ότι αυτή γινόταν πολύ αργά μέσα από το Aikido. Αλλά οκ, μου αρέσει πολύ, οκ. Αλλά βρήκα κάτι άλλο, ας πούμε, που νιώθω ότι τελικά με πάει παραπέρα πιο γρήγορα ή πιο εύκολα ή μου ταιριάζει πιο πολύ σε αυτή τη φάση της ζωής μου, τέλος πάντων. Μμμ. Οπότε, ναι, αυτά τα τρία κάνω για την πνευματική μου εξέλιξη και θεωρώ ότι αυτό που είχα πει πιο πριν βασικά, ότι χρειάζεται για να μπορέσουμε να εξελιχθούμε και στο ουσιαστικό η προσωπική ανάπτυξη. Δεν γίνεται διαφορετικά. Γιατί θεωρώ ότι τελικά οι άνθρωποι έρχονται επειδή είμαστε αυτό που είμαστε και γι' αυτό κάνουμε αυτό που κάνουμε. Και το ποιον θα επιλέξει τέλος πάντων ο καθένας είναι αυτό που θα του ταιριάξει, αλλά είναι επειδή είναι αυτός που είναι. Τελικά. Ναι. Μμ. Ε, οπότε αυτό που είμαστε χρειάζεται ανάπτυξη. Για μένα, θεωρώ. Όταν ξεκίνησες το Σιάτσου, το ότι έκανες Aikido, σε είχε βοηθήσει. Ναι, βέβαια, πάρα πολύ. Γιατί στο Aikido οι τεχνικές, πάρα πολλές τεχνικές είναι στα γόνατα. Οπότε είχα ήδη την κινησιολογία του Σιάτσου, είχα την κίνηση από το κέντρο. Ναι, ήταν πολύ εύκολο να κάνω Σιάτσου. Δηλαδή, Ναι. και γι' αυτό και το προτείνω γενικά στους μαθητές να, αν μπορούν, να κάνουν για όσο καιρό μπορούν να δοκιμάσουν το Aikido, γιατί θα τους διευκολύνει και θα κατανοήσουν πολύ τη σωματική τάση, θέση, κίνηση που χρειάζεται. Α, ωραία. Μάρα, έχουμε κανένα σχόλιο από το Facebook? Όχι, μέχρι στιγμής δεν έχουμε. Αυτό κοιτούσα τώρα. Όχι. Αλλά εγώ θα ήθελα, γιατί τώρα ανέφερες το ρόλο σου ως δασκάλα. Ε, Πώς τον προσεγγίζεις, ποιες είναι οι δυσκολίες, ποιο είναι το πλαίσιο το οποίο βάζεις. Δηλαδή, είπες, προτείνω τους μαθητές μου να ασκούνται σωματικά και πνευματικά μέσω του Aikido, π.χ. μια τεχνική. Τι άλλο, πώς αντιλαμβάνεις δηλαδή αυτό το ρόλο σου ως δασκάλα?
Ε, για μένα είναι μεγάλη χαρά να μπορώ να μοιραστώ γνώση. Αυτό είναι το κίνητρο για μένα. Χαίρομαι αληθινά και πραγματικά όταν μοιράζομαι. Οπότε αυτό με κρατάει και συνεχίζω να το κάνω. Το ξεκίνησα και το συνεχίζω δηλαδή. Γιατί κατά τα άλλα είναι μεγάλη, αναλώνει πολύ μεγάλη ποσότητα ενέργειας μέσα στο μάθημα. Στο μάθημα, ούτως ή άλλως, εισάγω πράγματα από οτιδήποτε έχω κάνει, και οτιδήποτε θεωρώ ότι θα τους βοηθήσει στο να μπουν πιο εύκολα στο κλίμα του θεάτρου, σωματικά και πνευματικά. Οπότε θα κάνω ένα μικρό κομμάτι διαλογισμό με καθοδήγηση, θα κάνω ένα κομμάτι διατάσεων, ένα κομμάτι aikido, αλλά όχι το κανονικό aikido τέλος πάντων, απλά στο να βρούμε τη ροή του ki. Θα κάνω κομμάτι, θα βάλω κάποιες ασκήσεις αρχαρίων από το Contact Improvisation, γιατί θεωρώ ότι και αυτό είναι στο ίδιο πλαίσιο κινησιολογικά. Οπότε ναι, είναι αναγκαίο ένα κομμάτι σωματικότητας που στο μυαλό μου δουλεύεται με όλους αυτούς τους τρόπους. Και ένα κομμάτι, το θεωρητικό κομμάτι που είναι αναγκαίο τέλος πάντων με βάση και τις ευρωπαϊκές οδηγίες για τις σχολές, της ύλης, της κινέζικης θεατρικής και του Ζενσιάτσου, και το κομμάτι της προσωπικής εμπειρίας μέσα σε αυτό. Από τις συνεδρίες εννοείς. Ναι, τη δική μου εμπειρία από συνεδρίες, ναι. Ποιες θεωρείς τις πέντε βασικές δεξιότητες για την ασκούσα του σιάτσου? Δεξιότητες. Ναι. Το, το βασικότερο ίσως για μένα είναι η διαίσθηση και θεωρώ ότι πάνω σε αυτό το καλλιεργούμαστε όταν κάνουμε σιάτσου, γιατί το να αντιληφθείς το τι χρειάζεται να κάνεις για τον άλλον είναι θέμα διαίσθησης, γιατί κάποιοι μπορεί να σου λένε «ΟΚ, πονάει το κεφάλι μου ή πονάει η μέση μου», και είναι το επίπεδο που αντιλαμβάνονται στο συνειδητό τους και είναι και αυτό που θέλουν να σου πούνε με το λόγο, ας πούμε. Αλλά το σώμα λέει πάντα τη δική του αλήθεια. Οπότε πρέπει να μπορούμε να αναγνωρίζουμε το μήνυμα του σώματος, τις ανάγκες που έχει εκείνη τη στιγμή. Και αυτό είναι μεγάλο κομμάτι διαίσθησης, θεωρώ. Ένα άλλο κομμάτι είναι να μπορούμε να είμαστε στο παρόν για τον άλλον, με ουσιαστική παρουσία. Είμαι εδώ για σένα. Είναι απλά αυτό, είμαι εδώ για σένα. Οπότε να δημιουργηθεί ο χώρος, να μπορεί απλά να υπάρξει ο άλλος, χωρίς να χρειάζεται να κάνει κάτι και να έχει την αίσθηση της αποδοχής για αυτό που είναι και τίποτα άλλο. Ναι, χρειάζεται πάλι να μπορεί να νιώθει την ώρα που δουλεύει πού χρειάζεται να πάει, τι χρειάζεται να κάνει, με πόση ένταση, με επαφή μόνο, με βαθιά πίεση. Πρέπει να έχει, θεωρώ, την ικανότητα αυτό το να νιώθει τι χρειάζεται. Μπορεί να είναι από το απλό μένω σε επαφή μέχρι το μένω με βαθιά πίεση, γιατί μπορεί αυτό να χρειάζεται το άλλο στην στιγμή. Αυτό θα χρειάζεται πάλι να μπορεί να το κάνει. Το ένα να μπορεί να το αντιληφθεί και το άλλο να μπορεί να το κάνει. Τι άλλο.
χρειάζεται, θεωρώ και γενικώς, θα αναγυρώ στο προηγούμενο, χρειάζεται μια ακεραιότητα. Δηλαδή αυτό που λέμε, τελικά ο άλλος έρχεται για αυτό που είσαι, που αυτό αντανακλάται σε αυτό πώς αγγίζεις. Οπότε θεωρώ ότι χρειάζεται μια ακεραιότητα σε αυτό το επάγγελμα. Γενικά στα επαγγέλματα που έχουν να κάνουν με θεραπείες. Ναι, χρειάζεται ακεραιότητα για να μπορείς να είσαι και παρόν, να έχεις τη διεύθυνση, να έχεις τη συμπόνια των εισαγωγικών ή και εκτός εισαγωγικών για τον άλλον. Και το πέμπτο, αυτό που είπες πριν, αυτό που κάνεις πάρα πολύ και ως δασκάλα, η φροντίδα του στο σωματικό επίπεδο του σιάτους practitioner, το σώμα του, Ναι, ναι, ναι. που βοηθάει στη στάση, στους πόνους που μπορεί να έχουμε κι εμείς. Ναι, ναι. Ναι. Και ρωτάω εγώ, δεν είναι όλες οι μέρες ίδιες, δεν πετυχαίνουν όλοι οι συντονισμοί και όλες οι χημείες και προκύπτουν διάφορα θέματα. Ένα από τα πιο συχνά που συναντούμε συχνά είναι η ισχύ του θεραπευόμενου και του θεραπευτή. Πώς θα την περιέγραφες αυτή τη δυναμική της σχέσης, πώς την αντιμετωπίζει ή πώς τη διδάσκεις στους μαθητές σου? Ε, να απαντήσω πρώτα για τις κακές μέρες και μετά για την σχέση. Ε, οι κακές μέρες, αν δεν υπάρχει σωματικός πόνος, που είναι η μόνη περίπτωση που θα ακυρώσω συνεδρία, τις υπόλοιπες είναι δώρο να κάνει νηστεία σου, γιατί φεύγεις επιτέλους από το εγώ σου και από το μικρό κοσμό σου και ασχολείσαι με κάτι άλλο. Ναι, ναι, Κάτι πιο αντικαταστατικό επιτέλους. Δηλαδή, ακριβώς. επιτέλους, ναι. Και είναι αυτή η αίσθηση του πιάνω ένα σώμα και παρόλο που δεν το δέχομαι εγώ αυτό και το κάνω, νιώθω τη γείωση. Παρόλο που είναι ένα άλλο σώμα, γιώνομαι κι εγώ μέσα από αυτό το άγγιγμα. Είναι, ναι, σωτήριο και είναι ξεκάθαρο ότι είναι καλό και για τους δύο, δηλαδή ότι και οι δύο μετά είναι καλύτερα. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Γιατί δεν είναι ότι... Για μένα ήταν καθαρό από την αρχή το mindset, ας πούμε, το ότι δεν είμαι εγώ ακριβώς, αλλά αφήνω να συμβεί όπως έρχεται. Οπότε δεν είναι, όταν δεν είμαι καλά, δηλαδή θα έρθει κάποιο και θα είμαι εγώ καλύτερα ή άλλο χειρότερα. Δεν είναι. Δεν έχει συμβεί ποτέ αυτό. Τουλάχιστον σε μένα, γιατί η αλήθεια είναι το έχω ακούσει να το έχουν πάθει. Όχι με σιάτσου, με μασάζ κάποιοι άλλοι. Λέω, οκ, χρειάζεται διάβια σε αυτό, στο πώς στεκόμαστε απέναντι στον άλλον, για να μην συμβεί ούτε καν ασυνείδητα. Το ποια είναι η κατεύθυνση της ροής. Οπότε αυτό για τις κακές μέρες. Τώρα, στη σχέση... ήταν κάτι που με είχε απασχολήσει γενικώς, το ποια είναι η θέση μου σε αυτό το ρόλο. Γενικά οι ρόλοι δεν με ενδιαφέρουν. Αλλά εκ των πραγμάτων, ναι, όταν έχεις πάρει ιστορικό από κάποιον και ξέρεις τι συμβαίνει στη ζωή του και ο άλλος δεν ξέρει τίποτα για σένα, δεν είναι ισοδύναμη αυτή η σχέση. Αλλά είναι αυτή. Οκ. Δεν, δεν νιώθω ότι είναι και καλά η δύναμη ισχύς επειδή ξέρω δύο πράγματα παραπάνω για τον άλλον. Θεωρώ ότι μένω δηλαδή στην ισοτιμία που έχουμε όλοι και ότι και εγώ είμαι ένας άνθρωπος όπως και αυτή και οκ, απλά σε αυτή τη φάση κάνω κάτι για να τους βοηθήσω. Και μετά πάω κάπου αλλού και κάποιος άλλος με βοηθάει εμένα. Και είναι έτσι. Άρα λες, την αναγνωρίζεις αυτή την ισχύ που έχεις ως θεραπεύτρια, αλλά δεν την καταχράζεσαι. Ναι. Καλά καταλαβαίνω. Ναι, από τη στιγμή που είναι ισοδύναμη, δεν είναι ισοδύναμη σχέση, υπάρχει, αλλά την αφήνω στην άκρη απλά. Δεν,
οκ. Είναι αναγκαίο να συμβεί, είναι αναγκαίο να μου πει πράγματα για τη ζωή του. Οπότε, οκ, αυτό έχει σαν συνέπεια ότι ναι, εγώ ξέρω παραπάνω, αλλά είσαι οκ. Το ξεχνάω, ας πούμε. Και ούτως ή άλλως κάθε φορά θεωρώ ότι είναι καλύτερο όταν έρχεται κάποιος που μπορεί να ξέρεις, αλλά τη στιγμή που ξεκινάει η συνεδρία, ξεχνάς. Είναι πώς είναι ο άνθρωπος αυτή τη στιγμή. Οπότε δεν θυμάμαι ότι αυτός τώρα έχει και αυτό. Όχι, τίποτα. Εκείνη τη στιγμή ξεκινάω και κάνω αυτό που νιώθω που έρχεται από εκείνον. Οπότε ούτως ή άλλως τη στιγμή δηλαδή της συνεδρίας πάλι δεν υπάρχει αυτή η ισχύς. Μμμ. Ωραία. Ναι, γιατί τέλος πάντων αυτό είναι ένα θέμα πάρα πολύ ουσιαστικό και λεπτοφιές. Χρειάζεται να έχουμε συνείδηση Ναι, εμείς της ισχύως που έχουμε, γιατί έρχονται οι άνθρωποι σε εμάς για τον εαυτό τους. Και είναι, ναι, και μπορούν να συμβούν, εάν δεν γνωρίζει κανείς, αν δεν έχει συναίσθηση της θέσης του, μπορεί να δημιουργηθούν έτσι δυσάρεστες καταστάσεις. ναι, βέβαια. Ωραία. Έχουμε κάτι άλλο? Σου γεννιέται έτσι η επιθυμία? Η Μάρα νομίζω είναι έτοιμη να πει κάτι. Ναι, δεν μιλήσαμε καθόλου για την πανδημία. Πώς τη διαχειρίστηκες, Έλισσα. Οκ. Και σε σχέση με τον εαυτό σου και σε σχέση με τους πελάτες σου, σε σχέση με τους μαθητές. Πώς το βίωσες. Κοίτα, να πω καταρχήν ότι η πρώτη καραντίνα, στην πρώτη καραντίνα ήμουν από τους ανθρώπους που περάσαν τέλεια. Γιατί για πρώτη φορά στη ζωή μου ξεκουράστηκα. Δηλαδή, λέω, έπρεπε να συμβεί αυτό για να σταματήσω να τρέχω το πρωί το βράδυ. Οπότε ήταν τέλεια στην πρώτη καραντίνα. Οικονομικά ήταν χάλια, γιατί δεν είχα δουλειά. Αλλά τα υπόλοιπα όλα ήταν τέλεια. Ε, οπότε μετά, όταν άνοιξαν πάλι τα πράγματα, η δουλειά δεν είχε ξεκινήσει ακριβώς το καλοκαίρι του 20. Ξεκίνησε κανονικά ξανά το Σεπτέμβριο του 20 και πήγε συνεχόμενα από τότε. Δεν ξανασταμάτησε καθόλου. Ε, Τώρα, σε μένα γενικά, οι άνθρωποι που έρχονταν δεν είχαν, δηλαδή, δεν ήταν στο να ρωτήσουν, να μάθουν τι αν έχω απολυμάνει το χώρο, αν έχω εμβολιαστεί, αν έχω... δεν υπήρχαν αυτές οι ερωτήσεις. Υπήρχε ανάγκη για σιάτσου και τίποτα άλλο. Οπότε ήταν σαν όπως πριν βασικά συνεχίστηκε. Δεν ξέρω, μα ναι, αυτόν τον κόσμο είχα εγώ. Τα μαθήματα στην πρώτη καραντίνα στοιχήθηκαν online, κάναμε ε, τη θεωρία και μετά συνεχίσαμε κανονικά, γιατί ούτως ή άλλως είμαστε μικρό γκρουπ, δηλαδή 4 μαθητές ήταν. Οπότε, ναι, πέρα από το πρώτο σοκ, μετά συνεχίστηκε αρκετά κανονικά, ας πούμε, το όλο σκηνικό. Αν και γύρω-γύρω γινόταν ο χαμός αυτός που βιώναμε, αλλά ναι, σε αυτό, εδώ τουλάχιστον στο Ηράκλειο που ήμουν εγώ και όχι στην Αθήνα, ευτυχώς, ήταν αρκετά, συνεχίστηκε σε αρκετά ψυχολογικά επίπεδα. Όλοι όσοι ήσασταν εκτός Αθηνών, το ίδιο πράγμα λέτε, Έλσα. Ότι ήταν καλύτερα. Παναγιώτα, δεν κάναμε καλή επιλογή πόλης. Ναι, σαφώς, βέβαια, καλύτερα, βέβαια. Πιο μαλακά τα πράγματα. Ναι. Ναι, δεν... Άρα δεν ήταν τραυματική εμπειρία.
Ε, Ήταν τραυματική εμπειρία ως προς το πρώτο κομμάτι, αυτό το πρώτο δίμηνο, τρίμηνο, που παγώσανε όλα και δεν γινόταν τίποτα. Και όλοι αναρωτιόμασταν, μα τι έχει συμβεί. Α, Αυτό ήταν τραυματική εμπειρία. ναι. Γιατί θυμάμαι, δηλαδή εμένα μου πήρε ένα 5 μήνο να αποδεχτώ αυτή την κατάσταση, γιατί θυμάμαι ότι ξυπνούσα και έλεγα, δεν είναι όνειρο, θα το δούμε Ναι, ακόμα. ναι, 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 αυτό μου πήρε 5 μήνες να αποδεχτώ ότι ναι, τώρα είναι αυτό το έργο. ναι, Οκ. Οπότε πάμε με αυτό τώρα. Οπότε ναι, ήταν δύσκολη εμπειρία. Αλλά μέσα στη δυσκολία έδωσε πολύ χρόνο για παρατήρηση. Παρατήρηση και εντός, το τι έχει συμβεί ως ναι, τώρα, και εκτός. Τι συμβαίνει πραγματικά στον κόσμο. Γιατί όταν είσαι συνέχεια στον προσωπικό αγώνα επιβίωσης, τρέχεις, δουλεύεις δεξιά-αριστερά, υποχρεώσεις, πού να βρεις χρόνο να δεις τι συμβαίνει στον κόσμο. Δεν υπάρχει αυτό. Ό,τι πάρει λίγο το μάτι από κάνα δεκάλεπτο τη μέρα το πολύ, και αυτό είναι. Ενώ τότε δόθηκε χρόνος, πραγματικός. Και ήταν αυτό δώρο, θεωρώ. Μέσα στο χαμό. ναι, ναι. Ναι. Και με Μάλιστα. όλες αυτές τις εμπειρίες σου τόσα χρόνια που ασχολείσαι επαγγελματικά με το σιάτσου, τι θα έλεγες ότι αντιλαμβάνεσαι ως ουσία του σιάτσου? Σε δυσκολεύω. Είναι πολλά. Αλλά το βασικότερο είναι αυτό που είπα στην αρχή. Είναι η επαφή με τον εαυτό. Ε, Ταυτόχρονα με την επαφή, την ουσιαστική, με έναν άλλον άνθρωπο που μπορεί να μην το ξέρεις, αλλά είσαι σε ουσιαστική επαφή μαζί του. Που είναι, θεωρώ, ζητούμενο η ουσιαστική επαφή. Γιατί δεν υπάρχει τελικά. Και αυτό που ακούω από τους περισσότερους ανθρώπους είναι ότι ναι, μπορώ να, να σχετιστώ, ας πούμε, εύκολα με άλλους ανθρώπους, αλλά μέχρι ένα σημείο που είναι πιο πολύ επιφανειακός ο τρόπος σχέσης και επαφής, όχι απαραίτητα φυσικής επαφής, επαφής. Και ότι υπάρχει αυτή η δυσκολία να συνδεθούν ουσιαστικά με τους άλλους ανθρώπους. Αυτό ακούω πολύ. Και ναι, τελικά το σιάτσο το δίνει αυτό με έναν άλλο τρόπο, αυτή την ουσιαστική επαφή. Που είναι η ουσιαστική παρουσία ενός άλλου ανθρώπου για σένα μόνο. Αυτό είναι πολύ ουσιαστικό. Και το ότι δεν υπάρχει συνήθως αυτή η ηλεκτρική επικοινωνία εκείνη την ώρα της συνεδρίας, επίσης το θεωρώ πολύ σημαντικό για μένα και ξεκούραστο, γιατί δεν χρειάζεται να πεις πια. Χρειάζεται να αφαιθείς σε αυτή την κατάσταση. Και εκεί συμβαίνουν πολλά άλλα. Αν σταματήσει να μιλάει και να σκέφτεται, θα αρχίσει να νιώθει όλα τα υπόλοιπα που συμβαίνουν. Θα αρχίσει να ακούει το σώμα του, τα συναισθήματά του, θα μπορείς να παρατηρήσει καλύτερα τον εαυτό του. Και ναι, οπότε όλο αυτό δίνει πολύ μεγάλη ουσία για μένα και αξία. Α, ναι, αυτό που είπα, ότι συνήθως δεν υπάρχει λεκτική επικοινωνία εκείνη την ώρα, γιατί κάποιοι άνθρωποι έχουν ανάγκη και εκείνη την ώρα να μιλήσουν. Ευτυχώς δεν είναι πολλοί. Αλλά είναι, ας πούμε, κάποιοι άνθρωποι που είναι σχεδόν τετραπληγικοί σε καροτσάκι και δεν υπάρχει κίνηση και δεν υπάρχει τρόπος να εκτονωθεί με κάποιο άλλο τρόπο αυτή η ενέργεια που υπάρχει.
υπάρχει μεγάλη ανάγκη για ομιλία. Οπότε, οκ, το επιτρέπω προφανώς. Και γίνεται αυτό ταυτόχρονα με το σιάτσου. Γίνεται και η συνομιλία, οκ. Αυτό, αλλά για αυτό που είπαμε στην αρχή πάλι. Ό,τι χρειάζεται ο καθένας. Αν κάποιος χρειάζεται εκείνη την ώρα πραγματικά να μιλάει, οκ, είναι αυτή η ανάγκη του εκείνη την ώρα. It's okay. Γι' αυτό δεν ακολουθούμε πρωτόκολλα εμείς, είναι εξατομικευμένη η θεραπεία σε κάθε συνεδρία. Στο εδώ και τώρα. Ναι, και ακριβώς γι' αυτό και γι' αυτό είναι και διαφορετική. Και το αναφέρω γιατί το λέω σε κάποιους ανθρώπους που ρωτάνε αν το σιάτσου είναι ίδιο κάθε φορά. Ή αν κάνω σε κάποιους, ας πούμε, που έχουν ανάγκη πιο βαθιά πίεση, σκέφτονται, ξέρω εγώ, να φέρω τη μαμά μου, που όμως είναι, ξέρω εγώ, 80 και έχει οστεοπόρωση. Γιατί δεν θα αντέξει αυτή την πίεση. Αλλά το σιάτσου προσαρμόζεται στον άνθρωπο. Και αυτό λέω δηλαδή και στα παιδιά, ότι μπορεί να γίνει οπουδήποτε και σε οποιονδήποτε. Δεν έχει κανένα περιορισμό το σιάτσου. Και τους έχω δώσει τα παραδείγματα, έχω κάνει οπουδήποτε σιάτσου πραγματικά. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Οπουδήποτε. Και είναι αυτό, ότι προσαρμόζεται στον καθένα, την ανάγκη του καθένα, κάθε στιγμή. Ναι, Γιατί ναι. τώρα και αλλιώς θα είμαι σε μια εβδομάδα που θα ξανάρθω. Ακριβώς, ακριβώς. Διαφορετικό. Οπότε πρέπει να είμαι στο τώρα και σε εγρήγορση στο τώρα για να το αντιληφθώ αυτό για τον άλλον. Ναι. Και για μένα να ξέρω τι θέλω, γιατί και εγώ χρειάζομαι σιάτσου. Και θεωρώ ότι γι' αυτό πολύ σπουδαίο και σημαντικό κομμάτι και το λέω στα παιδιά, ότι δεν γίνεται να μην δέχεστε θεραπείες. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να κάνετε αυτή τη δουλειά, να δέχεστε ανθρώπους κάθε μέρα και να μην κάνετε το ίδιο για εσάς. Και στο πρώτο καιρό λειτουργεί και επανεκπαιδευτικά, γιατί χρειάζεται να βιώνουν αυτό που κάνουν, ότι κάποιος άλλος πρέπει να το κάνει και να αντιλαμβάνονται ποια είναι η αίσθηση πάνω κάτω. Βέβαια. Αλλά και ουσιαστικά αργότερα, πώς θα συνεχίσεις να το κάνεις αυτό το πράγμα αν δεν δέχεσαι κι εσύ το ίδιο. Πολύ ωραία. Μήπως έχουμε τώρα, Είναι εγώ παρά βλέπω εδώ, 5. έρχονται like από το Facebook. Έχει κόσμο που μας παρακολουθεί και τους ευχαριστούμε και τους χαιρετάμε. Απορίες δεν έχει θέσει κανένας. Αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι τώρα είναι η ώρα. Είναι παρά 5, έχουμε 5 λεπτά ακόμα. Θα μπορούσαμε να πούμε κανένα δυο κουβέντες για το πώς βλέπουμε το μέλλον του σιάτσου στην Ελλάδα. Μια και είναι και ο μήνας διάδοσης του σιάτσου στην Ελλάδα. Ναι. Εγώ γενικά όλα αυτά τα επαγγέλματα που έχουν να κάνουν με θεραπείες, σωματικές θεραπείες, προσφέρουν αυτή την υποστήριξη και τη βοήθεια, θεωρώ ότι θα αναπτυχθούν κι άλλο. Είναι πολύ μεγάλη ανάγκη της υποστήριξης του ανθρώπου τώρα που έχει χάσει την επαφή με τη φύση, δηλαδή και με τον εαυτό του. Και πώς θα αναπληρωθεί αυτό το κενό, δεν ξέρω. Γιατί ο τρόπος που ζούμε είναι τελείως αφύσικος. Δεν πατάμε σε τσιμέντο και σε άσφαλτο, δεν βλέπουμε καν δέντρα στην πόλη, δεν γινόμαστε καθόλου, δεν έχουμε χρόνο με τη φύση, δηλαδή και με τον εαυτό. Και είμαστε σε τελείως αφύσικους ρυθμούς καθημερινούς. Δεχόμαστε συνεχώς ακτινοβολίες που με κάποιο τρόπο επηρεάζουν το σώμα και το νου και το συναίσθημα. Οπότε όλο αυτό δημιουργεί μια πολύ δύσκολη κατάσταση και
Θεωρώ πολύ σημαντική αυτή την υποστήριξη από αυτού του είδους τις θεραπείες, οπότε θεωρώ ότι ναι, η ανάγκη θα αυξηθεί. Και δεν είναι από τα επαγγέλματα δηλαδή που δεν ανησυχώ καθόλου που λένε για το τι θα γίνει τώρα που αυξάνεται η artificial intelligence και αυτά. Το ανθρώπινο άγγιγμα δεν μπορεί να αντικατασταθεί με τίποτα. Ναι, Θεωρώ. αλήθεια είναι αυτό. Οπότε, για όσους τουλάχιστον ασχολούμαστε με αυτό, δεν βλέπω καμία ανησυχία προς αυτό. Αλλά ναι, πρέπει να αντέχουμε και να μπορούμε να βοηθάμε όσο γίνεται. Τον εαυτό μας περισσότερο. Ναι, πραγματικά. Να αντέχουμε. Αλήθεια, μεγάλη αλήθεια. Ναι, που δεν μ' αρέσει. Δεν θα έπρεπε να φτάνουμε στο το σημείο να λέμε ότι χρειάζεται να αντέξω. Είναι λάθος, δηλαδή θεωρώ εξορισμού. Από εξορισμού και μόνο που το λέμε κάνουμε κάτι λάθος. Δεν θα έπρεπε, δεν θα έπρεπε να αντέχουμε τα πράγματα. Θα έπρεπε να τα δημιουργούμε, να τα ορίζουμε. Αυτό θα έπρεπε, όχι να τα αντέχουμε. Κάποια χρειάζεται να αντέχουμε. Εκεί είμαστε, Ναι. αλλά πρέπει να το αλλάξουμε. Πολύ ωραία, Έλσα. Σημειώνω κιόλας. Έχουμε Έχουμε κάτι κάποιο άλλο? σχόλιο. Έχουμε κάποιο Όχι, σχόλιο. σχόλιο έχουμε ευχαριστούμε πολύ και καρδούλες Α, μέχρι πολύ στιγμής. ωραία. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ πάρα πολύ το ευχαριστήθηκα που σε γνωρίσαμε λίγο περισσότερο σήμερα και έδωσες φωνή στο Σιάτσου Και εγώ μέσα από τις ευχαριστώ, εμπειρίες σου. εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ήταν πρόκληση για μένα, να πω, γιατί δεν το συνηθίζω να μιλάω έτσι δημόσια τόση ώρα και προσωπικά. Μια χαρά τα κατάφερες όμως. Κι ας μην το συνηθίζει. Είναι αυτή η χορή που λέμε και η έκθεση στο κοινό με έχει βοηθήσει. Μμ. Καταφέρω. Αλλά ναι, ήταν πρόκληση και γι' αυτό το δέχτηκα. Με χαρά. Και ευχαριστώ πολύ που δώσατε χώρο και χρόνο γι' αυτό. Έλισσα, και εμείς σε ευχαριστούμε. Ήταν πολύ ωραία η συζήτηση μαζί σου. Να είσαι καλά. Και εσείς Καλό να βράδυ σε Καλό όλους. βράδυ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά.